Τζίμι μου, πες μας έτσι δύο λόγια πώς είδες τον αγώνα. Ήταν ένας πολλά δύσκολος αγώνας, ήταν πάρα πολύ ένταση, είναι αλήθεια. Συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου, πιστεύω έκαναν τα ούλα για τον αποτέλεσμα. Αξίζει μας η νίκη και συνεχίζουμε και ο στόχος μας να τον επιτρέψουμε. Πολλοί λένε ότι ο στόχος μας ο κύριος είναι να αποφύγουμε περιπέτειες για την παραμονή μας στην κατηγορία ή και να πάμε έτσι σε επίλεκτες ομάδες της ΣΤΟΚ να διεκδικήσουμε μια θέση εκεί. Ωστόσο, η δεύτερη αγωνιστική μας βρίσκει στην κορυφή της βαθμολογίας με 2 στα 2 6 βαθμούς. Έτσι ένα σχόλιο για τούτο. Εντάξει, εμπέρνουν τα μήνα μας αερά. Είναι πάρα πολλά γλύωρα τώρα για να πάμε σήμερα με ότι είπαμε στο στόχ. Εξαρτήτως το στόχο μας φτάνει για να μην είναι στην κατηγορία σίγουρα. Και αν είμαστε τυχεροί και ευκαιρίες να μας επιτρέψουν να πάμε για κάτι παραπάνω, να δούμε ένα λόγο να μην